Το μεγάλο ντέρμπι μεταξύ της Δόξα Ρετζικίου και των Ακριτών Σικιών είναι μια ευγενική προσφορά για τους φίλους του ποδοσφαίρου από το κατάστημα Vul.com, σέρβις, ηλεκτρονικοί υπολογιστές και πωλήσεις δημοσίου, ιστοσελίδα, συνδέσεις ρεύματος, ίντερνετ, αερίου, συστήματα αυτοποτισμού, δημιουργία ιστοσελίδας και αερίου, 26 χρόνια εμπειρία, άμεση εξυπηρέτηση και φροντίδα, ηλεκτρονικοί υπολογιστές. Οδυσσέας Φωκά 22 στις ΣΥΚΕΣ 2310-202-153 και 6944-888-280. Εμπόριο, υποστήριξη προϊόντων, πληροφορικής και δημιουργία ιστοσελίδων. Πάντα με άμεση εξυπηρέτηση. Υπεύθυνος καταστήματος Δημήτρης Βούτσιος. Σας προσφέρουν το μεγάλο ντέρμπι. Ένα γέμισμα μέσα στην μεγάλη περιοχή. Πλουτιάζει. 6 και 7 παίκτες των Ακριτών βρίσκονται μέσα στην περιοχή. Πλασαριστά. Ανάποδη κεφαλιά από τον αρχηγό της ομάδας Δόξα Ρετζικίου, τον Πισά. Και έχουμε το πρώτο κόρνερ για την ομάδα των Ακριτών. Πολλοί παίκτες μέσα στην περιοχή. Ατομικά μαρκαρίσματα. Πλασαριστά. Απομακρύνει ο τερματοφύλακας Θεάζης, θα πάρει και το φάουλ από την προσπάθεια του Ματακίδη στα χέρια του τερματοφύλακα της ομάδας Δόξα Ρετζικίου. Δεν βγήκε η πάσα, βαθιά παλιά τώρα, ελέγχει ο Μαραγκούλιας, ο οποίος θα παραχωρήσει το κόρνερ. Πασαλής, λίγα μέτρα φόρα, πλασαριστά. Και είναι το 1-0 για την ομάδα των Ακριτών. Στο δεύτερο δοκάρι θα πεταχθεί και θα πάρει την κεφαλιά. Να δούμε ποιος είναι, νομίζω ο Σαββαθιανός. Πασαλής, λίγα μέτρα φόρα, πλασαριστά. Και είναι το 1-0 για την ομάδα των Ακριτών. Στο δεύτερο δοκάρι θα πεταχθεί και θα πάρει την κεφαλιά. Να δούμε ποιος είναι, νομίζω ο Σαββαθιανός. Δυνατά εκτελεσμένο, δεν θα βγει η πάσα. Κερδίζουν όμως οι παίκτες των Ακριτών. Απομακρύνει ο τερματοφύλακας με τα πόδια. Νέο σουτ του Μαυρομαθίδη πάνω στα σώματα. Η μπάλα φτάνει στον Βασαΐτη. Γεμίζει 1-2 εκπληκτικό των παίκτων των Ακριτών μέσα στην περιοχή. Μαυρομαθίδης για τον Βασαΐτη. Δεν βγήκε η πάσα για τον Πασαλή, συγγνώμη. Πιέζουν όμως οι Ακρίτες ψηλά. Πασαλής, ζητάνε φάουλ οι γηπεδούχοι. Πολλοί κόσμος μέσα στην περιοχή. Η μπάλα στα χέρια του Γουμάγια που μπλοκάρει εύκολα. Τσισμαλίδης πιέζεται από δύο ποδοσφαιριστές των Ακριτών, κερδίζει και το φάουλ. Ενώ πάλι εκ νέου υπάρχουν κάποια σμπροξήματα εκεί και απειλείται σύραξη. Ποδοσφαιριστές των Ακριτών και της Δόξας αντίστοιχα. Κίτρινη κάρτα και στους δύο. Πασαλή σηκώνεται πολύ ψηλά και παίρνει την κεφαλιά. Νόικος για τον Κασαπίδη. Έχει μπροστά τον Τσισμαλίδη. Βγάζει ο Νόικος την παλιά. Αποτυγχάνει ο Ματακίδης να πλασάρει. Ενώ είχε πέσει στο έδαφος ο Θεάζης, ο τερματοφύλακας. Απομακρύνει ο Πισάς. Νόικος. Βασαΐτης. Σέντρα σουτ, απευθείας out πάνω από τα δοκάρια της εστίας του Θεάζη. Μαυρομαθίδης με το σώμα πολύ όμορφα κερδίζει την μπάλα. Γαμβρέλης, βαθιά παλιά για τον Ματακίδη. Μαυρομαθίδης μέσα στην περιοχή. Θα βγει πάσα και το σουτ από τον Πασαλή, ο οποίος προσπάθησε να πλασάρει τον Θεάζη. Λίγο έξω από το αριστερό γάμα της εστίας του τερματοφύλακα της Δόξας Ρετζικίου. Το μεγάλο ντέρμπι μεταξύ της Δόξα Ρετζικίου και των Ακριτών Σικιών είναι μια ευγενική προσφορά για τους φίλους του ποδοσφαίρου από το κατάστημα Vul.com, σέρβις, ηλεκτρονικοί υπολογιστές και πωλήσεις δημοσίου, ιστοσελίδα, συνδέσεις ρεύματος, ίντερνετ, αερίου, συστήματα αυτοποτισμού, δημιουργία ιστοσελίδας και αερίου, 26 χρόνια εμπειρία, άμεση εξυπηρέτηση και φροντίδα. Ηλεκτρονικοί υπολογιστές. Οδυσσέας Φωκά 22 στις ΣΥΚΕΣ 2310
202-153 και 6944-888-280. Εμπόριο, υποστήριξη προϊόντων, πληροφορικής και δημιουργία ιστοσελίδων. Πάντα με άμεση εξυπηρέτηση. Υπεύθυνος καταστήματος Δημήτρης Βούτσιος. Σας προσφέρουν το μεγάλο ντέρμπι. Νόικος πλασαριστά στο πρώτο δοκάρι, προσπάθησε να γυρίσει ο Κασαπίδης. Σαβαθιανός και πάλι στο Νόικο. Θα γεμίσει, ελευθερώνεται το σούτ από τον Βασαΐτη. Μια ακόμη μοναδική ευκαιρία για τέρμα από την ομάδα των Ακριτών. Μίτας για τον Λαζαρίδη, κερδίζει. Γίνεται το σούτ στο δοκάρι. Και out, όχι, δεν βρήκε η μπάλα στο δοκάρι. Μας ξεγέλασε και εμάς η φάση. Ο οποίος δεν βλέπει να έχει βοήθειες, καθυστερεί. Τώρα θα βγάλει για τον Ματακίδη, κατεβάζει αυτός με το στήθος. Κάνει το σουτ πάνω στο χέρι του αμυντικού της ομάδας της Δόξας Ρετζικίου, του Τουρσίδη, και έχουμε το πέναλτι κόντρα στον Τεάζη. Λίγα μέτρα από τον Βασαέτη, θα σουτάρει και θα κάνει το 2-0. Από την παρέμβαση του Σιδηρόπουλου. Γκαμβρέλης στο γέμισμα, Ματακίδης, δεν υπάρχει offside, παίζεται, λέει ο διαιτητής. Νόικος ζήγησε το σούτ, αλλά η τελική του προσπάθεια πέρασε ψηλά πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Ματακίδης για τον Βασαΐτη, θα πιάσει το σούτ. Άλλη μια καλή ευκαιρία, η μπάλα θα περάσει λίγο πάνω από το δεξί γάμα της εστίας του Τεάζη. Έχουμε κοντά μας τον προπονητή της ομάδας των Ακριτών, Σικιών. Τρίτο παιχνίδι στα πλαίσια των play-off και πρώτη νίκη για την ομάδα των Ακριτών, όπου αφήνει με αυτή τη νίκη 3 βαθμούς πίσω την ανταγωνίστρια της και σημερινή αντίπαλο, την ομάδα της Δόξας Ρετζικίου. Πείτε μας τα συμπεράσματά σας από το σημερινό παιχνίδι. Καταρχάς, το πρώτο που θέλω να πω είναι να ευχαριστήσουμε την ομάδα του Ρετζικίου και τη φιλοξενία. Πρώτο κομμάτι και βασικότερο για μένα είναι αυτό. Δεύτερο είναι ότι τα συμπεράσματα που έχω είναι ότι από την εικόνα της ομάδας μου είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Θέλαμε πιο πολύ το παιχνίδι, το δείξαμε, βγάλαμε πιο πολλές φάσεις. Δεν απειληθήκαμε, αν εξαιρέσω ένα σούτ στο 72-74, το οποίο πήγε έξω, σε καμία περίπτωση από την ομάδα του Ρετζικίου. Ήμασταν γεμάτοι, βγάλαμε φάσεις και νομίζω ότι η ομάδα μου πήρε δίκαια την νίκη αυτή εδώ πέρα. Ήταν ένα απλό παιχνίδι, με την έννοια ότι έχουμε άλλους 3 αγώνες, δύσκολους αγώνες, και το ποδόσφαιρο, αν δεν σφυρίξει ο διαιτητής, το πληρώσαμε τις προηγούμενες 2 εβδομάδες στις 2 αγωνιστικές, όπου πήραν οι αντίπαλοι ομάδες την ισοπαλία. Κοιτάμε παιχνίδι-παιχνίδι, κάναμε ένα πολύ καλό βήμα, αλλά έχουμε ακόμα 3 τελικούς για μας. Είδαμε σήμερα και την παρουσία του Γουμάγια κάτω από τα γκολπόστ της εστίας, πράγμα που δείχνει ότι το αντιμετωπίζετε με πρέπουσα σοβαρότητα το σημερινό αγώνα. Όλα τα παιχνίδια τα αντιμετωπίζουμε με πάρα πολύ μεγάλη σοβαρότητα και όλους τους αντιπάλους. Ο Γιώργος είναι μέλος της ομάδος, κάνει τις προπονήσεις πάρα πολύ καιρό. Κλήθηκε να παίξει και να αγωνιστεί. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Δεν χρειάζεται να μιλήσει κανένας για το Γουμάγια, η ιστορία του μιλάει. Οι 3 βαθμοί, οι σημερινοί, πιστεύετε ότι είναι κλειδί για την άνοδο? Θα σου το πω σε 3 εβδομάδες, όταν θα παίξουμε τις επόμενες 3 αγωνιστικές. Αυτή τη στιγμή πήραμε ένα παιχνίδι πάρα πολύ σημαντικό. Θα το δούμε σε 3 εβδομάδες. Τα υπόλοιπα είναι, χάσαμε ένα πάρα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα με τους βαθμούς που τελείωσε το πρωτάθλημα, και τώρα αγωνιζόμαστε για να κερδίσουμε και να πάρουμε αυτό το οποίο που πιστεύω δικαιωματικά αξίζουμε. Θα κάνουμε τον αγώνα μας, θα κάνουμε την προσπάθειά μας και θέλω να πιστεύω ότι θα τερματίσουμε εκεί πέρα που πρέπει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, και εγώ ευχαριστώ. Έχουμε κοντά μας τον προπονητή της ομάδας της Δόξας Ρετζικίου, τον Ορέστη Αριστάδη, ο οποίος με τον ερχομό του στην ομάδα έφερε νέο αίμα, νέες συνθήκες, ήρθαν οι νίκες, αλλά σήμερα δυστυχώς η ομάδα δεν τα κατάφερε. Εντάξει, τώρα μην τα θέλουμε όλα δικά μας. Παίξαμε απέναντι σε μια ομάδα που τερμάτισε πρώτη στη κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος με μεγάλη διαφορά. Απ' τη μία λέμε τα μπαράς τους αδικούν, γιατί είχαν πιάσει μια ικανοποιητική διαφορά στην κανονική διάρκεια. Το να φτάνουμε τώρα εμείς, η Δόξα Ρετζικίου, να κοντράρει στα ίσια τους Ακρίτες είναι μεγάλη επιτυχία. Είμαι περήφανος για τα παιδιά
σε όλα αυτά που έχουν προσπαθήσει. Εντάξει, εμάς ο σκοπός ήταν να μπούμε στα play-off και να ό,τι καλύτερο να μπορούσαμε να πετύχουμε. Έχουμε άλλα τρία παιχνίδια, είμαστε μέσα στους στόχους μας, δεν έχει χαθεί τίποτα. Χάσαμε από μια ομάδα που ήταν η καλύτερη του ομίλου και είναι λογικά και η καλύτερη ομάδα με βάθος, με οργάνωση, εντάξει. Δεν έχω κάποιο παράπονο από τα παιδιά μου σήμερα, από τους παίκτες μου. Προσπαθήσαν όσα μπορούσαν. Είχαμε και εμείς κάποιες ευκαιρίες. Δεν μπήκε το γκολ. Εντάξει, αυτά δεν. Από τις αλλαγές που κάνατε στο δεύτερο ημίχρονο, μείνατε ευχαριστημένος, γιατί είδαμε τον Σιδηρόπουλο για την ακρίβεια να παίρνει κάποιες πρωτοβουλίες, αλλά τα σουτ που επιχείρησε να μην βρίσκουν στόχο. Ο Σιδηρόπουλος Σάββας είναι μια μονάδα για την ομάδα μας. Δυστυχώς είχε ένα τραυματισμό που τον κράτησε σχεδόν 1-1,5 μήνα έξω. Σιγά σιγά μπαίνει. Εντάξει. Δεν είχε ρυθμό το παιδί. Δεν μ' είπατε και το άλλο. Από τις τελευταίες αλλαγές μου ήταν ένα παιδάκι που είναι 15 χρονών. Βάλαμε ένα παιδί 15 χρονών από τις ακαδημίες του Ρετζικιού να παίξει σε ένα ντέρμπι κορυφής. Εντάξει, το παιδί προσπάθησε, ο Δημητράκης. Σιγά σιγά θα βάζουμε και τα παιδιά που είναι από τις ακαδημίες να προωθηθούν, γιατί όχι. Βάπτισμα του πυρός, λοιπόν. Βάπτισμα του πυρός, 15 χρονών παιδί, τον βάλαμε σε ένα παιχνίδι που η μπάλα καίει. Εντάξει. Δεν έχω κανένα παράπονο από κανένα παιδί. Σήμερα όλοι τα δώσαν ό,τι μπορούσαν. Αλλά δυστυχώς το ποδόσφαιρο έτσι είναι. Μια ομάδα, κάποια ομάδα κερδίζει, κάποια ομάδα χάνει. Η πρώτη θέση πιστεύετε ότι χάθηκε ή μπορεί με τρεις νίκες η ομάδα του Ρετζικιού να την διεκδικήσει? Εμείς κοιτάμε τώρα το επόμενο παιχνίδι. Θα δούμε τι θα κάνουμε στο επόμενο παιχνίδι και βλέπουμε. Δεν έχουμε το στόχο να πούμε ότι πάμε για την πρώτη θέση. Ο στόχος είναι κάθε παιχνίδι ξεχωριστά και βλέπουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Έχουμε κοντά μας τον Αντώνη τον Βούλτσιο, τον αμυντικό της ομάδας των Ακριτών Σικιών. Σήμερα η ομάδα κέρδισε. Πες μας πώς είδες το παιχνίδι και αν είσαι ευχαριστημένος από την απόδοση τη δικιά σου αλλά και την απόδοση της ομάδας σου. Το παιχνίδι ήταν πολύ δυνατό. Ξεκινήσαμε, μπήκαμε πολύ δυνατά, πολύ ψυχωμένα. Δεν αφήσαμε περιθώρια στον αντίπαλο. Και μπορέσαμε να κάνουμε το 1-0. Στο δεύτερο ημίχρονο βάλαμε και ένα δεύτερο γκολ και νομίζω ότι έτσι κλείδωσε το παιχνίδι. Η προσπάθεια η δικιά μου και της ομάδας νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ καλή και νομίζω ότι το αποτέλεσμα είναι δίκαιο. Έχουμε δύο προπονητές που σε χρησιμοποιεί σε αρκετές θέσεις μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Είσαι το πολυεργαλείο της ομάδας. Εντάξει, τώρα πολυεργαλείο ή όχι, ο προπονητής το ξέρει. Εγώ δεν ζητάω να παίξω κάπου. Όπου μου πει ο προπονητής μου θα παίξω. Αν δεν κάνω λάθος, υπάρχουν και δεσμοί σου με την ομάδα της Όξας Ρετζικίου, γιατί έχεις αγωνιστεί εδώ στο παρελθόν. Είναι έτσι? Έτσι ακριβώς είναι. Έχω περάσει 3 χρόνια εδώ πέρα. Το κεφάλαιο αυτό έκλεισε και συνεχίζουμε τώρα στους Ακρίτες. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ και εγώ. Έχουμε κοντά μας τον Σάβα Σιδηρόπουλο, τον έμπειρο μέσω της ομάδας της Όξας Ρετζικίου. Σήμερα η ομάδα δεν τα κατάφερε και έφυγε τιμένη από το γήπεδο. Δυστυχώς δεν τα καταφέραμε. Είχαμε βέβαια κάποιους τραυματισμούς. Αυτό δεν μας πτωεί βέβαια, γιατί καταφέραμε να κοντράρουμε μια ομάδα όπως είναι ο Ακρίτης Σικαιών, οι οποίοι πήραν σχετικά εύκολα το πρωτάθλημα. Εμείς κυνηγάμε την άνοδο, δεν παρατάμε τίποτα. Έχουμε ακόμα 3 παιχνίδια μπροστά μας και θα επιδιώξουμε το καλύτερο. Όσον αφορά την προσπάθεια των παιδιών, θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε όλους και στην αντίπαλη ομάδα για την νίκη και πιστεύω ότι στο επόμενο παιχνίδι θα είμαστε ακόμα πιο πεινασμένοι για την νίκη, γιατί στόχος μας είναι η άνοδος στην Α1. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια και σε όλους. Το μεγάλο ντέρμπι μεταξύ της Δόξα Ρετζικίου και των Ακριτών Σικαιών είναι μια ευγενική προσφορά για τους φίλους του ποδοσφαίρου από το κατάστημα Vul.com. Σέρβις, ηλεκτρονικοί υπολογιστές και πωλήσεις δημοσίου. Ιστοσελίδα, συνδέσεις ρεύματος, ίντερνετ, αερίου, συστήματα αυτοποτισμού, δημιουργία ιστοσελίδας και αερίου. 26 χρόνια εμπειρία, άμεση εξυπηρέτηση και φροντίδα. Ηλεκτρονικοί υπολογιστές. Οδυσσέας Φωκά, 22, στις ΣΥΚΕΣ. 2310 202 153 και 6944-888-280. Εμπόριο, υποστήριξη προϊόντων, πληροφορικής και δημιουργία ιστοσελίδων. Πάντα με άμεση εξυπηρέτηση. Υπεύθυνος καταστήματος Δημήτρης Βούτσιος.
σας προσφέρουν το μεγάλο ντέρμπι.